Κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε από το διάλειμμά μας και έχουμε κοντά μας τον κύριο Καρπούζη. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ο κύριος Καρπούζης είναι γυναικολόγος και είναι εξειδικευμένος στην εξωσωματική γονιμοποίηση και στη λαπαροσκοπική χειρουργική. Ευχαριστούμε που είστε κοντά μας. Ευχαριστώ και εγώ. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα πολύ γνωστό θέμα, να του δώσουμε εξήγηση καλύτερη, αφορά τα εινομιώματα. Λίγο πολύ όλες οι κυρίες ξέρουμε τι είναι. Θα θέλατε να μας πείτε κι εσείς έναν εξειδικευμένο ορισμό τι είναι τα εινομιώματα? Βεβαίως. Λοιπόν, τα εινομιώματα είναι πρώτα απ' όλα ο πιο συχνός καλοήθης όγκος του γυναικείου γεννητικού συστήματος. Προέρχονται από τον μυϊκό χιτώνα του σώματος της μήτρας και ουσιαστικά η σύστασή τους αποτελείται από μυς και από ίνες, γι' αυτό και το όνομα εινομίωμα. Και γι' αυτό ακριβώς είπαμε να μιλήσουμε για τα εινομιώματα, γιατί είναι ένα τόσο συχνό έβριμα που ουσιαστικά μία στις 3 γυναίκες άνω των 35 ετών το έχουν. Αν δεν κάνω λάθος, η σύσταση του εινομιώματος, αυτό που είπαμε, είναι συμπαγής. Δεν έχει υγρό, για να μην τρομάζουμε και λέμε έχουμε τούτο, εκείνο, το άλλο. Και ξαναλέω, εννοούμε κάτι καλόηθες. Είναι καλόηθες και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί πολλές γυναίκες θα ακούσουν ότι έχουν ένα εινομίωμα, δεν πρέπει να πανικοβάλλονται. Είναι ένας καλόηθες όγκος. Η πιθανότητα κακοήθους εξαλλαγής των εινομιωμάτων είναι άπειρο ελάχιστη, είναι πάρα πολύ μικρή. Και τα περισσότερα εινομιώματα τις περισσότερες φορές είναι ασυμπτωματικά, δεν προκαλούν καν συμπτώματα και απλά τα κουβαλάμε χρόνια μέχρι την εμεινόπαυση ουσιαστικά, που μετά συρρυκνώνονται και εξαφανίζονται από μόνα τους τις περισσότερες φορές. Παίζουν και οι ορμόνες εδώ το ρόλο τους καμιά φορά? Βεβαίως και παίζουν το ρόλο οι ορμόνες. Τα εινομιώματα έχουν υποδοχή πάνω που επηρεάζονται από τα ιστρογόνα και από την προγεστερόνη, που είναι μια άλλη ορμόνη. Γι' αυτό και τα εινομιώματα ουσιαστικά αυξάνουν σε μέγεθος και μπορούν να επηρεαστούν από την εγκυμοσύνη λόγω της αύξησης των ιστρογόνων, καθώς και από εξωτερικά ιστρογόνα που παίρνει μια γυναίκα, το αντισυλληπτικό χάπι, σε κύκλους εξωματικής, μπορεί να υπάρχει μια αύξηση των εινομιωμάτων. Οπότε σίγουρα επηρεάζονται από τις ορμόνες τα εινομιώματα. Είναι ο βασικός λόγος. Είναι ορμονοεξαρτώμενα λοιπόν. Βεβαίως. Πάμε λοιπόν να δούμε τι συμπτώματα προκαλούν όταν τα καταλάβουμε, βέβαια, όπως είπατε. Λοιπόν, οπότε ας ξεκινήσουμε αυτό που είπαμε πιο πριν, ότι τα περισσότερα εινομιώματα είναι ασυμπτωματικά, ένα 50% είναι ασυμπτωματικά. Τώρα, τα συμπτώματα των εινομιωμάτων ποικίλουν και εξαρτώνται ουσιαστικά από το μέγεθος των εινομιωμάτων και από την θέση που βρίσκονται. Αν τα εινομιώματα βρίσκονται μέσα στην κοιλότητα της μήτρας ή προβάλλουν μέσα στην κοιλότητα της μήτρας, γιατί μπορεί παραδείγματος χάρη να προέρχονται από το μυϊκό χιτώνα και να απλά παραλλάσσουν λίγο και επηρεάζουν το εσωτερικό της μήτρας. Αυτά τα εινομιώματα είναι που προκαλούν τα πιο πολλά συμπτώματα. Οπότε, ακόμα και ένα μικρό εινομίωμα το οποίο προβάλλει μέσα στην κοιλότητα της μήτρας μπορεί να προκαλέσει αιμορραγίες, μπορεί να προκαλέσει μηνορραγίες, αυτό αυξημένο όγκο αίματος κατά τη διάρκεια της περίοδου. Κατ' επέκταση αυτού μπορεί να προκαλέσει ανεμία στη γυναίκα. Επίσης μπορεί να προκαλέσει αιμορραγίες μεταξύ των περιόδων και αυτά τα εινομιώματα τα οποία προβάλλουν μέσα στην κοιλότητα της μήτρας παίζουν ρόλο και στην γονιμότητα με διάφορους μηχανισμούς, τους οποίους μπορούμε να πούμε αργότερα, και κατά τη διάρκεια μιας εγκυμοσύνης μπορούν να δημιουργήσουν προβλήματα. Έχουν ενοχοποιηθεί κατά καιρούς για πρόωρους τοκετούς, αυξάνουν την πιθανότητα ισχυακής προβολής του εμβρίου και κατ' επέκταση τις καισαρικές τομές. Όλα αυτά για τα εινομιώματα που είναι μέσα στην κοιλότητα της μήτρας. Αυτά που είναι έξω από την κοιλότητα της μήτρας ουσιαστικά προκαλούν προβλήματα μόνο όταν αυξάνουν πολύ σε μέγεθος. Και όταν αυξάνουν πολύ σε μέγεθος μπορούν να προκαλέσουν πόνο, και στην επαφή ανάλογα με το που βρίσκονται. Ενώ αν αυξηθούν τόσο πολύ σε μέγεθος που πιέζουν το έντερο ή την ουροδόχο κίστη, μπορούν να προκαλέσουν και σπάνια συμπτώματα όπως συχνοουρία, δυσκολιότητα, πόνους από το έντερο και διάφορα άλλα. Ανάλογα λοιπόν το σημείο εντόπισης. Βεβαίως και το μέγεθός τους. Ωραία. Πάμε τώρα να πούμε, όλα τα εινομιώματα χειρουργούνται και αν ναι, ποιο είναι το χειρουργείο εκλογής που θα κάνουμε για να αφαιρέσουμε ένα εινομίωμα? Πολύ ωραία ερώτηση. Είναι βασικά μια ερώτηση η οποία έχει πολλές απαντήσεις. Τα εινομιώματα, πρώτα απ' όλα τα εινομιώματα μπορούν να χειρουργηθούν. Το ερώτημα είναι αν το εινομίωμα πρέπει να χειρουργηθεί ή όχι. Εινομιώματα λοιπόν τα οποία δεν είναι μεγάλα σε μέγεθος και δεν προκαλούν συμπτώματα και είναι κάτω από 4-5 εκατοστά,
κατά βάση δεν πρέπει να χειρουργούνται. Τα αφήνουμε στην ησυχία τους. Στην ησυχία τους, με μια παρακολούθηση βέβαια, έτσι, γιατί η γυναίκα έτσι κι αλλιώς θα πρέπει να κάνει έναν προληπτικό έλεγχο με υπέρηχο κάθε χρόνο μαζί με το pap test της. Αν υπάρχει ένα εινομίωμα το οποίο είναι οριακού μεγέθους εκεί πάνω στα 3-4 εκατοστά, ίσως να πρέπει να κάνει τον υπέρηχο και λίγο νωρίτερα, στο εξάμηνο δηλαδή, για να δούμε αν αυξάνει σε μέγεθος ή όχι. Αλλά μια παρακολούθηση με υπερήχους είναι αρκετή για τα εινομιώματα που δεν προκαλούν κάποια συμπτώματα. Ωραία. Και για γυναίκες φυσικά οι οποίες δεν προσπαθούν για μια εγκυμοσύνη. Τώρα, αν τα εινομιώματα προκαλούν συμπτώματα, μετά ξανά εξαρτάται από το μέγεθός τους και από τη θέση τους. Τα εινομιώματα τα οποία προβάλλουν μέσα στην μήτρα, ο καλύτερος τρόπος για να αφαιρεθούν είναι με μοντέρνες τεχνικές, η οποία λέγεται ιστεροσκόπηση, το οποίο είναι μια κάμερα η οποία μπαίνει μέσα από τον τράχυλο, οπότε έχουμε μια οπτική του εινομιώματος και μετά με ορισμένες μορφές ενέργειας μπορούμε να κάψουμε και να αφαιρέσουμε το εινομίωμα διακολπικά, χωρίς καμιά ατομή δηλαδή στη κοιλιά. Αυτό όμως είναι μόνο για τα εινομιώματα τα οποία προβάλλουν μέσα στην κοιλότητα της μήτρας. Τα εινομιώματα τα οποία είναι έξω από την κοιλότητα της μήτρας και είναι μέσα στο μυϊκό χιτώνα, ξανά μπορούν να αφαιρεθούν με λαπαροσκοπικές τεχνικές, το οποίο είναι με μια τρυπούλα στον αφαλό ή και πάνω από τον αφαλό και με ορισμένα συγκεκριμένα όργανα και μορφές ενέργειας μπορούμε να τα αφαιρέσουμε μέσα από αυτές τις μικρές τρυπούλες. Και σε μερικές περιπτώσεις που είναι πάρα πολύ μεγάλα σε μέγεθος, έχει μια θέση ακόμα και η ανοιχτή χειρουργική τεχνική, η οποία όμως καλό θα είναι όταν μπορεί να αποφευχθεί και να γίνει με πιο ελάχιστα επεμβατικές τεχνικές να αποφεύγεται. Πάμε τώρα να μας πείτε τι ωφέλη έχουμε από την λαπαροσκοπική αφαίρεση των εινομιωμάτων. Και σε σχέση βέβαια με το ανοιχτό χειρουργείο βεβαίως. Να κάνουμε μια σύγκριση. Αυτά είναι τα γενικότερα ωφέλη κάθε λαπαροσκοπικής επέμβασης σε σχέση με μια ανοιχτή επέμβαση. Γιατί λαπαροσκοπικά μπορούμε να αφαιρέσουμε και ολόκληρη τη μήτρα, αφήνοντας το τράχυλο ή αφαιρώντας και το τράχυλο, μπορούμε να κάνουμε όλα τα πράγματα λαπαροσκοπικά. Τώρα, τα ωφέλη μιας λαπαροσκοπικής επέμβασης είναι φυσικά το ότι η ασθενής, η γυναίκα, κάθεται λιγότερο χρόνο στο νοσοκομείο. Μετά από μια μέρα, ουσιαστικά μετά από μια λαπαροσκοπική επέμβαση για εινομιώματα, μπορεί να πάει σπίτι της. Ο πόνος είναι αποδεδειγμένα λιγότερος μετά από λαπαροσκοπικές επεμβάσεις. Άλλες επιπλοκές μιας ανοιχτής επέμβασης, όπως είναι η διαποίηση του τραύματος ή ο μεταγχειρητικός πυρετός, είναι και αυτή λιγότερη. Ή μπορεί να έχουμε και κακό ουλώδη ιστό από μια... Βεβαίως. Μα μην ξεχνάμε ότι το βασικό θέμα με τη λαπαροσκοπική επέμβαση είναι ότι οι τομούλες είναι πολύ μικρές, είναι 1 εκατοστού ή μισού εκατοστού, οπότε είναι και το αισθητικό αποτέλεσμα. Είναι η μικρότερη περίπτωση, όπως είπατε, για ουλώδη ιστό. Πιο γρήγορα η γυναίκα πάει πίσω στις κανονικές της δραστηριότητες. Μετά από μια ανοιχτή επέμβαση είναι μετά από περίπου ένα μήνα ουσιαστικά μετά από μια μεγάλη αφαίρεση εινομιωμάτων να επιστρέψει πίσω στη δουλειά της. Μετά από μια λαπαροσκοπική επέμβαση μετά από 2 εβδομάδες μπορεί να επιστρέψει και να εργάζεται κανονικά. Οπότε είναι πάρα πολλά τα ωφέλη για μια γυναίκα. Να σας ρωτήσω τώρα κάτι άλλο. Εδώ μπορούμε να κάνουμε μια συντηρητική αγωγή ή δεν μπορούμε καθόλου? Λοιπόν, η συντηρητική αγωγή έχει θέση στα εινομιώματα. Πρώτα απ' όλα υπάρχει θέση για την ανακούφιση των συμπτωμάτων. Αντιφλεγμονώδη και διάφορα άλλα φάρμακα τα οποία μειώνουν τη ροή του αίματος κατά τη διάρκεια της περίοδου μπορούν να βοηθήσουν ώστε η γυναίκα να μην γίνει ανεμική. Επίσης, πάρα πολύ συχνά χρησιμοποιείται αυτό που λέμε τα GnRH ανάλογα, τα οποία είναι ουσιαστικά ορμονικά σκευάσματα, τα οποία λειτουργούν μειώνοντας τις ενδογενείς ορμόνες, τα ιστρογόνα, τα οποία, όπως είπαμε πιο πριν, προκαλούν την αύξηση των εινομιωμάτων. Στην ουσία επεμβαίνουμε στο αίτιο. Με τα GnRH επεμβαίνουμε στο αίτιο ουσιαστικά, προκαλώντας μείωση των ιστρογόνων και προκαλώντας ελάττωση της περίοδου. Μερικές φορές εξαφανίζεται και η περίοδος κατά τη διάρκεια της θεραπείας και μικραίνει το μέγεθος των εινομιωμάτων. Απλά εδώ πρέπει να πούμε ότι αυτή η θεραπεία με τα GnRH δεν μπορεί να γίνει πάνω από 6 μήνες, γιατί μετά δημιουργεί άλλα προβλήματα, επειδή αυτό που κάνει ουσιαστικά είναι μια τεχνητή εμεινόπαυση για όσο τα παίρνουμε. Οπότε μετά μπορούμε να έχουμε εξάψεις, μπορούμε να έχουμε τέτοια συμπτώματα και οστεοπόρωση αν χρησιμοποιηθεί για παραπάνω. Και να κλείσουμε επιγραμματικά, εάν πρέπει πριν ένα κύκλο εξωσωματικής να αφαιρέσουμε ένα εινομίωμα. Και να κλείσουμε με αυτό, κύριε Καρπούζη.
Λοιπόν, αυτό είναι άλλη μια πάρα πολύ καλή ερώτηση, η οποία έχει μελετηθεί πάρα πολύ. Είναι πολύ περίεργο το ότι έχει γίνει είναι ένα τόσο συχνό έβριμα το εινομίωμα, έχει γίνει τόση έρευνα πάνω στα εινομιώματα και παρόλα αυτά μια κανονική απάντηση για αυτή την ερώτηση δεν έχει δοθεί. Ξέρουμε ορισμένα πράγματα. Ξέρουμε, παραδείγματος χάρη, ότι ένα εινομίωμα το οποίο προβάλλει μέσα στην μήτρα, μέσα στην κοιλότητα της μήτρας, πρέπει να αφαιρεθεί και υπάρχει έρευνα για αυτό το πράγμα. Πρέπει να αφαιρεθεί πριν από έναν κύκλο εξωσωματικής. Όσον αφορά τώρα εινομιώματα τα οποία είναι υπορογώνια, είναι κάτω από το τείχομα της μήτρας ή εντοτυχωματικά, μέσα στο μη της μήτρας, εκεί είναι λίγο πιο δύσκολη η απάντηση. Έχουν γίνει πολλά case series, πολλές μελέτες. Εντοπίζουμε λοιπόν το σημείο και ανάλογα πράττουμε. Ναι, και έτσι ουσιαστικά, ακριβώς, και ουσιαστικά αυτό που πρέπει να πούμε είναι ότι για τα εινομιώματα τα οποία δεν είναι μέσα στην κοιλότητα της μήτρας πρέπει να αφαιρούνται όταν είναι πάνω από 4 με 5 εκατοστά μέγεθος. Άρα όταν είναι κάτω από 4-5 εκατοστά μέγεθος, εξαρτάται από την ηλικία της γυναίκας, εξαρτάται και από άλλους παράγοντες. Κύριε Καρπούζη, ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μας. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και θα χαρώ γιατί το θέμα είναι μεγάλο και πρέπει να το αναλύσουμε ξανά με περισσότερες λεπτομέρειες. Βέβαια, σας όποτε χρειαστείτε. Κυρίες και κύριοι, περνάμε σε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον βίντεο.